Αχ, ρε Κατερίνα, συγκινούμε. Η μάνα σου βλέπει σήμερα. Θα έχει λιποθυμήσει ήδη. Πήγαινε πατέρα να τη σηκώσει από το σαλόνι. Είναι ωραίο πανταλόν αυτό. Εσύ μου πεις να το πάρω και αυτό, δεν υπάρχει το λογαριασμό τίποτα. 10 ευρώ μείνανε να βάλω μπενζίνα. Στον Αραβώνα εγώ τέτοια θα σου πάρω. Μα έχει κλείσει αυτό το ρούχο για Αραβώνα. Τα παιδιά είναι κουμπάρι στη Θήβα. Το πήγαμε στα καλύτερα σχολεία. Γιατί? Απορώ πως έγινε το παιδί μας έτσι. Εγώ μπορώ να πάω για παιδί. Πήγαινε, να και το παιδί. Έλα εδώ ρε αλήτη. Γιατί αγόρι μου ήρθες, γιατί? Δεν σου είχα πει μόνο γκαζόζα. Και το παπούτσι, μα εγώ πρέπει να πάρω ένα στεγαστικό κάθε φορά που έχω. Πάρε παπούτσι, πάρε φόρεμα, πάρε τον καλό γύρο, φύγε. Τέλος πάντων. Μιμήθηκε το Jay-Z. Μπαίνω και με βλέπεις και σου κάνω. Ω, Τζέι. Ο Τζέι, μένει ο Τζέι. Μας έμαθε να χορεύουμε δίσκο. Κλασική φιγουρά ήταν το πρώτο πόδι πίσω. Και νόμιζες ότι έκανες κάτι πολύ σημαντικό, ξέρεις. Ναι. Καλά το έχω καταραμένα σήμερα. Δεν ξέρω πώς βγήκε, δεν το έχω από το σπίτι Μου είχε συγκαεί. Δεν μπορώ να το σταματήσω. Δεν σταματιέται αυτό, ρε. Ρε, εσύ χορεύεις πολύ ωραία. Μου θυμίζεις τον Μπίλι από το Ρόδα Τσάντα και κοπάνι. Δεν μπορώ να την ακολουθήσω. Την παρακολουθήσαμε να βάφεται στο πλατό της εκπομπής. Εδώ τώρα όπου βρεις βάλε σιρού. Είστε διπλανή μου, είστε. Έχουμε 4 μάγουλα. Καλησπέρα. Να βγάλω ένα υποβρύχιο. Κατερίνα, είσαι πολύ σεξι. Τι να κάνω, να πάρω το σιρινάκι να με έχει για στα υπόψη.